my body craving. It's happening so fast. Ingredients that I... Νέες αφίξεις, νέα σχέδια και όλα τα hot brands στις βιτρίνες των καταστημάτων Sandies που σας περιμένουν με τις πιο μοντέρνες προτάσεις του φθινοπόρου. Η νέα κολεξιόν περιλαμβάνει trendy πλατφόρμες, κομψά μποτίνια, γόβες αλλά και casual αρβιλάκια σε τρακτερωτές και flat σόλες σε όλα τα ύψη για φθινοπορεινές βόλτες, χειμερινές αποδράσεις αλλά και γιορτινές εξόδους. Η θηλυκότητα απογειώνεται, η μόδα συναντάει την ποικιλία και εσείς ετοιμαστείτε για ένα συγκλονιστικό χειμώνα. Η μόδα και φέτος είναι με το μέρος σας. Επισκεφτείτε τα Sandies και ανακαλύψτε χειμερινές συλλογές που θα σας ξετρελάνουν. Ηλεκτρονική διεύθυνση www.sandies.gr. Καταστήματα Θεσσαλονίκη Mediterranean Cosmos, τηλέφωνο 2310 48 79 37. Hondo Center, Απολώνια Πολιτεία. Mega Outlet, περιοχή Αεροδρομίου. Θεσσαλονίκη Κέντρο, Αγίας Σοφίας 27. Αθήνα, River West, τηλέφωνο 210 63 00 302. Hondo Center, Γλυφάδα. Hondo Center, Πλατεία Ομονίας. Νότος Galleries, Σταδίου και Αιώλου. Factory Outlet, Εμπορικό Πάρκο Αεροδρομίου. Πειραιάς, Νότος Galleries, Ηρώων Πολυτεχνείου 35 και Τσαμαδού. Και στα Γιαννιτσά, Κιλκής, Ρέθυμνο και Φλόρινα.